Ξέρετε, η ζωή των παιδιών πρέπει να είναι αυτή. Και το λέω αυτό γιατί έχουμε φίβρει αυτό το διαλυματική προσοχή και όλες τις ανοησίες που αν διαβάσουμε λίγο περισσότερο, που σίγουρα σε μερικές περιπτώσεις μπορεί να ισχύει, είναι ότι έχουμε παστώσει τα παιδιά που είναι γεμάτα ενέργεια, που το μόνο πράγμα που οφείλουμε να κάνουμε είναι να τους δημιουργούμε έναν χώρο παιχνιδιού και μέσα από τη διαδικασία του παιχνιδιού να μαθαίνουν, και αντί αυτού τα έχουμε χώσει σε τρισάθλιες αίθουσες, το ένα δίπλα στο άλλο, για να ακούνε βλακώδη πράγματα και που πολλές φορές από ανθρώπους που δεν είναι αυτή η ζωή τους. Δεν είναι όλοι να γίνουν δάσκαλοι. Δεν είναι κατηγορία για δασκάλους, προς Θεού, μην παρεξηγηθώ. Αλλά νομίζω ότι τουλάχιστον ως γονείς έχει ενδιαφέρον ίσως να συνειδητοποιήσουμε ότι η ζωή των παιδιών πρέπει να είναι αυτό. Και δεν μιλάω μόνο για την ηλικία του Έιταν, ο οποίος έχει κάτσει και παίζει με την άμμο. Μιλάω για 8, 10, 12, 14, 16. Έχουμε στερήσει από τα παιδιά το πιο σημαντικό πράγμα που είναι συνυφασμένο με το παιδί, που λέγεται παιχνίδι. Και το έχουμε κάνει αυτό γιατί έχουμε στερήσει το παιχνίδι σε εμάς τους ίδιους τους μεγάλους. Μεγαλώνουμε πριν την ώρα μας, ενώ κανονικά θα έπρεπε να είμαστε σε μια παιχνιδιάρικη διάθεση, μαζί με τα προβλήματα φυσικά που υπάρχουν, μέχρι τα βαθιά γράμματά μας. Γι' αυτό, ξέρετε, υπήρχε αυτή η διαδικασία των φυλών που μαζευόντουσαν γύρω από ένα, όχι τραπέζι, αλλά γύρω από μια φωτιά και χορεύανε για να βγάλουν όλη τη συσσωρευμένη ενέργεια που είχαν. Μιλάγανε για μύθους. Είναι ένα παιχνίδισμα αυτό, ξέρετε. Υπάρχει ένα μυστήριο. Υπάρχει μια καταπολέμηση του νου, όπου είναι συνέχεια το πρωί να κάνω πράγματα και κάποια στιγμή μαζευόμαστε όλοι γύρω-γύρω και ανταλλάσσουμε. Δεν υπάρχει πλέον αυτό στην κοινωνία μας. Η έννοια της κοινότητας που να μαζευόμαστε μαζί για να μιλάμε, να χορεύουμε, να τραγουδάμε, να είμαστε μέσα στο σκοτάδι με φωτιά. Τίποτα από όλα αυτά. Σας το λέω όλα αυτά γιατί όταν γυρνάει το παιδί από το σχολείο, το τελευταίο πράγμα που έχει να ακούσει και που θέλει να ακούσει είναι γιατί δεν πήγες καλά στα μαθήματά σου, για το πιο ανόητο και βλακώδες σύστημα που υπάρχει. Το εκπαιδευτικό παγκόσμια. Είναι ένα απαρχαιωμένο σύστημα. Ένα απαράδεκτο σύστημα. Ένα απάνθρωπο και σίγουρα δεν είναι για τα παιδιά. Θα πρέπει λοιπόν ως γονείς εμείς να δημιουργούμε αυτή τη συνθήκη όταν γυρνάνε πίσω. Πίσω και όχι να τα παστώνουμε με φροντιστήρια, με ξένες γλώσσες, με μπαλέτο, με καράτε, με γυμναστικές, με ό,τι μας έχει κατέφερε κεφάλι, που δεν έχουν καθόλου περιθώριο για να, το παιδί να μην κάνει τίποτα ή το παιδί να παίζει. Και μετά αναρωτιόμαστε γιατί είναι το παιδί ορημένο στο κινητό. Είναι συνεπακόλουθα όλα αυτά, ξέρετε. Δεν είναι κατηγορό για αυτά που σας λέω. Ο κάθε γονείς κάνει ό,τι μπορεί με τα χρήματα που έχει και σίγουρα η εκπαίδευση χρειάζεται. Αλλά έχουμε φύγει τελείως, έχουμε ξεφύγει. Και δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι οι νέοι 20 χρονών πλέον είναι σε βαθιά κατάθλιψη η γενιά του TikTok. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα, ξέρετε, κάποιος να είναι στην φύση. Και ας είναι η φύση αυτή εδώ. Μπορεί να μην έχετε στο μαγικό πάρκο του ελληνικού, έχετε ένα πάρκο στη γειτονιά σας. Και πρέπει να δίνονται αυτές οι ευκαιρίες, τουλάχιστον τα Σαββατοκύριακα, τουλάχιστον τις καθημερινές, μία-δύο φορές την εβδομάδα. Μέσα στο σπίτι, να υπάρχει αυτή η αίσθηση του παιχνιδιού και της ανεμελιάς, γιατί τους έχουν διαλύσει στο σχολείο. Δεν υπάρχει λόγος όταν γυρνάνε να ακούνε πάλι τα ίδια ή να τους πείσετε τα σηκώτια για ανούσια και βλακώδη πράγματα. Η ζωή δεν είναι εκεί, δεν είναι στο σχολείο. Κανείς άνθρωπος ο οποίος έχει σπουδάσει δεν είναι κατά ανάγκη έτοιμος να αντιμετωπίσει τη ζωή. Δεν σημαίνει να μην σπουδάζει κανείς, για να μην πάμε πάλι σε αυτό το κλασικό βλακώδες δίποδο του νου. Αφήστε τα παιδιά να τρέξουν και να τους ευχηθούμε τα καλύτερα.